Ποτέ μη κάνεις αυτά τα 8 πράγματα δημόσια, αν θέλεις σεβασμό, σε έναν κόσμο όπου οι περισσότεροι είναι θορυβώδεις, παρορμητικοί και διψασμένοι για προσοχή, ο άντρας που κινείται με σιωπή, πειθαρχία και αυτοέλεγχο ξεχωρίζει, σαν λιοντάρι, ανάμεσα σε πρόβατα. Μπορείς να καταλάβεις το επίπεδο σοφίας ενός άντρα όχι από το πώς συμπεριφέρεται όταν είναι μόνος, αλλά από το πώς στέκεται στον δημόσιο χώρο. Κάθε χειρονομία, κάθε αντίδραση, κάθε λέξη αποκαλύπτει ποιος πραγματικά είναι. Ο στοικισμός διδάσκει ότι ο τρόπος που δράς δημόσια δεν είναι για τους άλλους, είναι αντανάκλαση της εσωτερικής σου τάξης, της πειθαρχίας σου και του ελέγχου σου. Γι' αυτό σήμερα μιλάμε για 8 πράγματα που δεν πρέπει ποτέ να κάνεις δημόσια αν θέλεις αληθινό σεβασμό, σύμφωνα με τη στοική φιλοσοφία και τη διαχρονική ανδρική σοφία. Ποτέ μη χάνεις την ψυχραιμία σου δημόσια, ο Μάρκος Αβρίλιος είπε, έχεις εξουσία πάνω στο νου σου, όχι στα εξωτερικά γεγονότα. Συνειδητοποίησε το και θα βρεις δύναμη. Το να χάσεις την ψυχραιμία σου δημόσια δείχνει πως δεν έχεις έλεγχο στα συναισθήματά σου. Ο θυμός ίσως σε κάνει να νιώσεις ισχυρός για μια στιγμή, αλλά στην πραγματικότητα αποκαλύπτει αδυναμία. Δείχνει ότι ο εσωτερικός σου κόσμος μπορεί εύκολα να διαταραχθεί. Ο στοικός άντρας δεν χαρίζει σε κανέναν αυτό το προνόμιο. Όταν κάτι πάει στραβά παραμένει ήρεμος. Όταν κάποιος τον προσβάλλει, διατηρεί την ψυχραιμία του. Οι άνθρωποι σέβονται εκείνον που μένει ακλόνητος μέσα στο χάος. Η σιωπή απέναντι στην πρόκληση είναι η πιο δυνατή μορφή κυριαρχίας. 2. Ποτέ μην παραπονιέσαι ή αναζητάς λύπηση. Ο Σενέκας είπε, δεν είναι φτωχός αυτός που έχει λίγα, αλλά αυτός που επιθυμεί περισσότερα. Το να παραπονιέσαι δημόσια δείχνει ότι κυριαρχείσαι από τα συναισθήματα σου και ότι δεν έχεις μάθει να κουβαλάς τα βάρη σου με αξιοπρέπεια. Ο στοικός δεν ζητά συμπόνια, υπομένει, προσαρμόζεται, ξεπερνά. Η δύναμή του είναι αθόρυβη, όχι θεατρινίστικη. Όταν παραπονιέσαι, ανταλλάσσεις τη δύναμή σου με λύπηση και η λύπηση ποτέ δεν φέρνει σεβασμό. 3. Ποτέ μην κουτσομπολεύεις ή μιλάς άσχημα για άλλους. Ο Επίκτητος δίδαξε, όταν σε δελεάζει η σκέψη να μιλήσεις για τα ελαττώματα των άλλων, στρέψου στον εαυτό σου και εξέτασε τα δικά σου. Ο αδύναμος μιλά για ανθρώπους. Ο σοφός μιλά για ιδέες. Όταν κουτσομπολεύεις, αποκαλύπτεις ανασφάλεια. Δείχνεις ότι νιώθεις αξία μόνο μειώνοντας άλλους. Ο στοικός ξέρει πόσο τι λες για τους άλλους, στην πραγματικότητα περιγράφει εσένα. Κρατάει λοιπόν πειθαρχία στο λόγο του, μιλά μόνο όταν χρειάζεται, όταν είναι αλήθεια και όταν έχει σκοπό. Ο λιγομίλητος, άνθρωπος που παρατηρεί περισσότερο και μιλά λιγότερο, εμπνέει σεβασμό. Η σιωπή του μοιάζει ισχυρή, τραβά την προσοχή από μόνη της. 4. Ποτέ μην επιδεικνύεσαι ή ζητάς επιβεβαίωση. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε, μην σπαταλάς άλλο χρόνο συζητώντας τι είναι ο καλός άνθρωπος. Γίνε ένας. Σε έναν κόσμο εθισμένο στην προσοχή, ο άνθρωπος που δεν την επιδιώκει γίνεται μαγνητικός. Πέντε. Ποτέ μην κοροϊδεύεις ή ταπεινώνεις άλλους. Ο αδύναμος βρίσκει δύναμη μειώνοντας τους άλλους. Ο σοφός βρίσκει δύναμη κυριαρχώντας τον εαυτό του. Το να κοροϊδεύεις κάποιον δημόσια μπορεί να φαίνεται τολμηρό, αλλά σε κάνει να φαίνεσαι μικρός. Ένας στοικός έχει πολύ αυτοσεβασμό για να προσβάλλει άλλους. Η ταπείνωση κάποιου για διασκέδαση αποκαλύπτει τη δική σου ανασφάλεια. Η αξιοπρέπεια δεν προέρχεται από την κυριαρχία, αλλά από την αυτοσυγκράτηση. Ακόμα και όταν μπορείς να πληγώσεις κάποιον με λόγια, διάλεξε τη σιωπή, γιατί αυτή δείχνει ωριμότητα και η ωριμότητα γεννά σεβασμό. 6. Ποτέ μην αποκαλύπτεις υπερβολική συναισθηματική ευαλωτότητα δημόσια. Τα συναισθήματα δεν είναι αδυναμία, αλλά η δημόσια απώλεια ελέγχου είναι. Το να κλαις, να οικετεύεις ή να δείχνεις απελπισία μπροστά σε άλλους δίνει πρόσβαση στον εσωτερικό σου κόσμο και δεν αξίζουν όλοι αυτή την πρόσβαση. Ο Επίκτητος είπε, κανείς δεν είναι ελεύθερος αν δεν είναι
Κύριος του εαυτού του, ο στοικός νιώθει βαθιά, αλλά εκφράζεται με σοφία. Κρατά τα πιο ευάλωτα συναισθήματα του για ανθρώπους εμπιστοσύνης και για στιγμές μοναξιάς, όχι για το πλήθος. Ο άντρας που ελέγχει την εξωτερική έκφραση των συναισθημάτων, του ελέγχει και τον τρόπο που τον αντιλαμβάνονται και η αντίληψη διαμορφώνει δύναμη. 7. Ποτέ μην μπαίνεις σε δημόσιο καυγά για να αποδείξεις ότι έχεις δίκιο. Οι δημόσιοι καυγάδες σπάνια αλλάζουν γνώμες, απλώς αποκαλύπτουν εγωισμό. Ο στοικός ξέρει πως η σοφία δεν χρειάζεται να αμυνθεί. Όταν οι άλλοι φωνάζουν, εκείνος ακούει. Όταν οι άλλοι μαλώνουν, εκείνος παρατηρεί. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε: «Η καλύτερη απάντηση στο θυμό είναι η σιωπή. Δεν χρειάζεται να κερδίζεις καυγάδες. Χρειάζεται να κερδίζεις την εσωτερική σου ειρήνη». Ο άνθρωπος που μπορεί να φύγει από το χάος ήρεμος και ατάραχος εκπέμπει αυθεντική εξουσία. Το 8. Ποτέ μην υποτιμάς τον εαυτό σου με απερίσκεπτη συμπεριφορά. Η βάση κάθε στοικής πειθαρχίας είναι ο αυτοσεβασμός. Μην κάνεις πράγματα δημόσια που προδίδουν την αξιοπρέπειά σου. Μέθη ανόητες πράξεις, αναζήτηση φτηνής προσοχής, κυνηγητό επιβεβαίωσης. Αυτά ίσως διασκεδάζουν τους γύρω, αλλά καταστρέφουν σιωπηλά την εικόνα σου. Ο Σενέκας είπε: «Συναναστρέψου όσους μπορούν να σε κάνουν καλύτερο», και αυτό περιλαμβάνει και τις δικές σου συνήθειες. Κάθε φορά που κινείσαι στον κόσμο, ρώτα τον εαυτό σου, αντικατοπτρίζει αυτή η συμπεριφορά τον άνθρωπο που επιδιώκω να γίνω. Ο σεβασμός δεν απαιτείται, κερδίζεται μέσα από πειθαρχία. Τελική αλήθεια του στοικισμού. Ο άνθρωπος που κυριαρχεί, στον εαυτό του κυριαρχεί, σε κάθε χώρο που μπαίνει, δεν χρειάζεται να κυριαρχεί στους άλλους για να είναι ισχυρός. Αρκεί να κυριαρχεί στις παρορμήσεις, τις αντιδράσεις και τα συναισθήματά του. Ο στοικός κινείται διαφορετικά. Ήσυχα, με δύναμη και γαλήνη. Δεν αναζητά προσοχή. Κερδίζει σεβασμό μέσα από την παρουσία του. Ναθ. 8 πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις δημόσια. Αν θέλεις σεβασμό, με εκτενή επεξήγηση, σε μια εποχή όπου κυριαρχεί το χάος, η υπερβολή και η ανάγκη για προσοχή, ο άντρας που παραμένει ήρεμος, συγκρατημένος και πειθαρχημένος, ξεχωρίζει αυτόματα. Ο στοικισμός μας υπενθυμίζει ότι η δημόσια συμπεριφορά είναι καθρέφτης της εσωτερικής μας κατάστασης. Δεν αντιπροσωπεύει αυτό που θέλουμε να δείξουμε στους άλλους, αλλά αυτό που πραγματικά είμαστε. Γι' αυτό και κάθε μια από τις παρακάτω 8 συμπεριφορές έχει βαθύ νόημα και ισχυρή ψυχολογική βαρύτητα. 1. Μην χάνεις την ψυχραιμία σου δημόσια. Η απώλεια αυτοελέγχου είναι σημάδι ότι δεν έχεις μάθει να διαχειρίζεσαι τον εσωτερικό σου κόσμο. Στη στοική φιλοσοφία, ο αυτοέλεγχος είναι ανώτερος από κάθε εξωτερική δύναμη. Η στιγμιαία οργή σε κάνει να φαίνεσαι ασταθής, δίνει στους άλλους εξουσία πάνω σου, μειώνει την αξιοπιστία σου. Ο άνθρωπος που παραμένει ήρεμος, ακόμη και αν προκληθεί, παρουσιάζει αληθινή δύναμη, γιατί αποδεικνύει πως τίποτα δεν μπορεί να ρίξει το κέντρο του. 2. Μην παραπονιέσαι ή ζητάς λύπηση. Το παράπονο είναι δήλωση αδυναμίας. Ο στοικός άνθρωπος δεν αναζητά εξωτερική παρηγοριά, γιατί γνωρίζει ότι αυτό τον κάνει συναισθηματικά εξαρτημένο. Το να ζητάς λύπηση σε τοποθετεί σε κατώτερη θέση, δείχνει ότι δεν έχεις αναπτύξει εσωτερική αντοχή, ενοχλεί και απομακρύνει τους ισχυρούς ανθρώπους. Η σιωπηλή αντοχή αντίθετα εμπνέει σεβασμό και εμπιστοσύνη. 3. Μην κουτσομπολεύεις και μην μιλάς άσχημα για άλλους. Το κουτσομπολιό είναι ένδειξη μικρότητας. Ο στοικός άνθρωπος εστιάζει στον εαυτό του, στη βελτίωσή του, στη σκέψη του, στα έργα του. Όταν μιλάς για τις αδυναμίες των άλλων, αποκαλύπτεις τις δικές σου ανασφάλειες, δείχνεις ότι ψάχνεις αξία υποτιμώντας άλλους, μειώνεις την αξιοπιστία σου. Ο άνθρωπος που παρατηρεί και δεν σχολιάζει δίνει την εντύπωση σοβαρότητας και ωριμότητας. Μην εκτίθεσαι με υπερβολική συναισθηματική ευαλωτότητα. Τα συναισθήματα είναι φυσικά, αλλά η δημόσια απώλεια ελέγχου είναι σημάδι ότι δεν έχεις σταθερότητα, δεν έχεις αυτοκυριαρχία, δεν έχεις αναπτύξει εσωτερική δύναμη, δεν αξίζουν όλοι πρόσβαση στο εσωτερικό σου. Κράτησε τα βαθύτερα συναισθήματα για ανθρώπους που εμπιστεύεσαι
Ο στοικός άνθρωπος αισθάνεται βαθιά, αλλά επιλέγει πότε και πού θα δείξει τι. 7. Μην μπαίνεις σε δημόσιες διαμάχες για να αποδείξεις ότι έχεις δίκιο. Η ανάγκη να κερδίσεις τον καυγά προέρχεται από εγωισμό. Στη στοική οπτική έχει σημασία όχι το να πείσεις τους άλλους, αλλά το να παραμείνεις ήρεμος. Οι περισσότεροι καυγάδες δεν οδηγούν πουθενά, δυναμώνουν την ένταση, μειώνουν και τις δύο πλευρές. Ο άνθρωπος που αποχωρεί, ήρεμος δείχνει, ωριμότητα και ανωτερότητα. 8. Μην κάνεις τίποτα. Δημόσια που μειώνει την αξιοπρέπειά σου. Αυτή η αρχή τα συνοψίζει όλα. Ο στοικός άνθρωπος δεν κάνει πράξεις που υποβαθμίζουν την προσωπικότητά του. Τέτοιες πράξεις